ευχαριστήσω την επιλεκτική χοροδία του Ιερού Ναού Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά Θεσσαλονίκης, που σήμερα, μετά από πρόταση του Σεβασμιωτάτου Πλημενάρχου μας Κυρίου Νεκταρίου, ήρθαν εδώ στο ναό μας να ψάλουν. Θερμά λοιπόν να τους ευχαριστήσω, να τους στήξω το χέρι σε όλους, να τους συγχαρώ, διότι είναι όντως μια αξιολογότατη χοροδία. Ο Θεός να σας δίνει δύναμη, κουράγιο, πάνω απ' όλα όμως υγεία, ώστε να υμνείτε τον Κύριο και Θεό μας, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Θερμά λοιπόν σας ευχαριστούμε και για την σημερινή ημέρα. Να θυμάστε ότι ήρθατε σε αυτόν τον ιστορικό ναό του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου της πόλης της Κέρκυρας, που είναι ο παλαιότερος ναός έξω από τα τείχη τα παλαιά. Είναι ο ναός που χτίστηκε το 1480, ένα μικρό δώρο, ένα λεύκομα με εικόνες του νησιού μας. Είναι ένα βιβλίο, η Βυζαντινή και μεταβυζαντινή τέχνη στην Κέρκυρα, το οποίο είχε εκδοθεί για τη Σύνοδο της Κορυφής που είχε γίνει στην Κέρκυρα το 1994. Είναι ένα μνημειώδες έργο. Γι' αυτό λοιπόν σας το προσφέρουμε. Ώστε να θυμάστε ότι περάσατε από το ναό μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να έχετε υγεία και πολύ δύναμη. Και επί τη ευκαιρία να ευχαριστήσω και τη χοροδία του ναού μας, η οποία μόλις σας το είπα, προσεφέρθησαν, ώστε να έρθει η χοροδία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά της Θεσσαλονίκης για να ψάχνουν. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Η Αγία Θεοδόρα που σε λίγο θα στρατεύσει να μας δίνει δύναμη και κουράγιο. Όπως ακούσαμε σήμερα